όλα μου πάνω στην αληθεία μου. Ήρθε το γράμμα για να κάνω την θυσία μου. Ήρθε το γράμμα πως με πήρανε φαντάρο. Κι ήταν λες κοίτα με τα μάτια μου το χάρο. Πολλά προβλήματα απέκτησε η πατρίδα μας. Γιατί οι Τούρκοι θέλουν μια βραχονισίδα μας. Έτσι η Ελλάδα το νησί για να μην χάσει. Αμέσως έστειλε το μάχημο το βλάστη. Πάνω στα νιάτα μου, πάνω στην αφαστία μου. Απ' τη σκοπιά πυροβολώ τη φαντασία μου. Δύο αρμίλες σταματούν τα βήματά μου. Και από το χρόνο θα χαλάσουν τα μαλλιά μου. Κατάλαβες, πήρα να μου τύχει αυτό στα καλά κατούμενα. Τέλος πάντων, κάτσε να ανοίξω το λουκάνικο. Είναι και Φραγκφούρτης. Μου το έστειλε ένας αδερφός από τη Γερμανία. Ακίνητος! Τι μου πει τώρα. Είχα πάρει μαζί μου εγώ τον Μπομπ το Μάστορα και δεν το ξέρω. Λοχείας πεζικού κοντολίδας Νικόλαος! Είναι και δυνατά. Έτοιμος να υπηρετήσω την πατρίδα. Πού χαμηλώνει αυτό, ρε. Έως τελευταίο γραμμίδος πνευματός μου. Να του βγάλω τις μπαταρίες. Σκασμό το τόμολο. Προσοχή. Συγγνώμη, εσύ τι κάνεις εδώ? Ήρθα να σε εκπαιδεύσω. Και δεν μου λες ήρθες μόνος σου? Ναι, γιατί? Οι άλλοι 6? Ποια άλλη 6? Όχι, τίποτα, λέω, η Χιονάτη το ξέρει ότι είσαι εδώ. Σκασμός! Κάνεις και πνεύμα. Άμα έχω ελεύθερο χρόνο. Αυτά τι είναι, αίματα? Όχι, κάποιος μαλάκας έβαλε κέτσαπ στο λουκάνι. Θα σε πέρασε για κοντόγκ. Σκασμός! Προσοχή! Μέσα η κοιλιά. Δεν φταίω, κύριε Λοχεία. Ο σωματότυπός μου είναι έτσι. Ποιος? Ο σωματότυπός μου είναι μήλο. Μήλο. Ναι, είμαι στενός κάτω και ανοίγω προς τα πάνω. Σχεδόν όλοι οι άντρες έχουν σωματότυπο μήλο. Ναι, δηλαδή και εγώ έχω σωματότυπο μήλο. Ναι, μόνο που εσένα είναι φυρίκι. Αχαλά. Λοιπόν, πρέπει να ξέρεις ότι η χώρα περνάει δύσκολες ώρες. Ναι, μην κάνεις μεγάλα βήματα και απομακρυνθείς εδώ να σε βλέπω. Καθημερινά δέχεται απειλές, γι' αυτό και πρέπει ανά πάσα στιγμή να είμαστε έτοιμοι για το μεγάλο μπαμ. Μπαμ! Δεν είσαι έτοιμος. Κοίτα, δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει, αλλά εδώ δεν έχουμε έρθει για διακοπές. Εδώ βρισκόμαστε σε γκρίζα ζώνη. Σε γκρίζα ζώνη? Ναι, δεν έχεις ακούσει τίποτα για αυτές? Κάτι έχει πάρει τα αυτή μου. Α, τι έχεις ακούσει λοιπόν για τις γκρίζες ζώνες? Ότι τα φορετούν φέτος με αντρακή μπλουζάκι και μαύρη παντελώνα φυτρού. Εγώ δεν συμφωνώ, αλλά αφού το επιτάσσει η μόδα. Μάλιστα, κατάλαβα. Από φυσική κατάσταση πώς θα πας? Δόξα τω Θεώ, ας τα λέμε καλά. Έριξε και χαλάζει φέτος. Εννοώ ρε από μυϊκή δύναμη. Θα χρειαστεί για παράδειγμα να φτιάξεις ένα ανάποδο. Καταρχήν πώς θα φτιάξεις το ανάποδο? Έχεις φέρει φτιάρι? Ω, γιατί εσύ έχεις φέρει φτιάρι. Αμέ. Κουβαδάκι. Με βλέπεις πως σε κοιτάω? Σαν μηχανικός αυτοκινήτων από κάτω. Λοιπόν, Αγρίεψε. πριν ξεκινήσουμε την εκπαίδευση, θα σου κάνω ένα ψυχολογικό τεστ για να δω πώς θα αντιδράσεις σε κάποια δύσκολη στιγμή. Και μετά θα περάσουμε σε ασκήσεις ετοιμότητας. Όπα, δεν έχω εικόνα, δεν έχω εικόνα. Δεν έχεις εικόνα? Ναι, ήχο έχω, αλλά δεν έχω εικόνα. Είναι κάτω από το ηχείο. Έβγα έξω είσαι, άμα είσαι κάτω από το ηχείο. Έλα, άντε μην κάνεις τέτοια και τρομάζω. Κρύβεσαι και πετάγεσαι απότομα, φοβούμαι. Έχεις και αυτή την τούφα εδώ. Πήγες και κουρεύτηκες. Τώρα αυτό είναι που λέμε κοντοκουρεμένος. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα ψυχολογικό τεστ. Είσαι σε ένα τρένο που πάει Θεσσαλονίκη. Να τα κάτσω παράθυρο, έτσι. Παράθυρο. Να βλέπω έξω. Και ξαφνικά στα φάρσαλα αρχίζει να κάνει πολύ ζέστη. Τι κάνεις? Τίποτα. Γιατί? Γιατί εγώ τα έχω κατέβει στο Λιανοκλάδι μια στάση πριν. Έχω κάνει συγγενείς εκεί πάνω τους δόξα, έχω επιτιμήσει. Μάλιστα, κατάλαβα. Από μνημονικό, πώς θα πας? Μνημονικό. Ναι. Να δω άμα έχω στην καραβάνα. Εννοώ από μνήμη ρε.
Έχεις καλή μνήμη. Α, ναι, γενικά έχω πάρα πολύ καλή μνήμη. Πάρα πολύ καλή μνήμη. Μόνο 3 πράγματα δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι ονόματα, δεν θυμάμαι πρόσωπα και δεν θυμάμαι. Ποιο είναι το τρίτο. Αλλά γενικά έχω μνήμη πιγκουίνου. Δηλαδή, αν σε πιάσει ο εχθρός και σε βασανίσει, δεν πρόκειται να ομολογήσεις. Να με βασανίσει, γιατί να με βασανίσει. Να σε βασανίσει, γαργαλώντας σου την πατούσα με ένα φτερό κότα. Δεν θα προλάβει να μου γαργαλίσει την πατούσα από το φτερό της κότας. Γιατί? Γιατί μόλις πιάσει την κότα να βγάλει το φτερό, θα του πω Put the coat down slowly. You have right on yesterday. Πω, τι είναι τούτος ρε. Πες ότι πέφτει σε μια νάρκη, τι κάνεις. Ανάλογα τι εποχή τα πέσω. Χειμώνα ή καλοκαίρι. Τι σχέση έχει αυτό. Μπορεί να είναι χειμερή ανάρκη και να αργήσω να ξυπνήσω. Άμα είναι να βάλω ρολόι. Καλά, άλλη ερώτηση. Άλλη ερώτηση, μόνο αυτό έχεις να πεις. Κάθεσαι εδώ και φυλάς το νησί και ξαφνικά ο εχθρός σου πετάει ένα πύραυλο. Τι θα κάνεις? Θα τον ξεχέσω. Θα του πω ρε γιατί πέταξες πύραυλο, δεν είχε ξυλάκι. Άιντε, Άιντε, αυτό έχεις να πεις ότι βάζω το μυαλό μου και δουλεύει. Είναι ωραία εικόνα να κάτω με τον πύραυλο να ροφώ από κάτω. Μην κοιτάς τι που είπα το σηκώσει και του από πάνω έτσι. Από σημάδι πώς θα πας? Από σημάδι καλά στο κυνήγι είμαι μανούλα, Αφού κάθε χρόνο στη γιορτή της μητέρας με παίρνουν και μου χρόνια πολλά. Ρε Ζωτόβολο, τι σχέση έχει το κυνήγι? Το κυνήγι έχει άμεση σχέση άμα δεν τα ξέρεις. Τέλος πάντων, ξεκόλα το μυαλό σου από το κυνήγι. Δεν μπορώ να ξεκολληθώ, χρόνια πάω για κυνήγι. Ξεκόλα το μυαλό σου από το κυνήγι. Καλά, θα τα προσπαθήσω. Πες ότι βλέπεις στα 200 μέτρα πίσω από κάτι θάμνους έναν εχθρό. Τι κάνεις? Αζόρ, πάρ' τον ρε. Καλά, άστο. Αζόρ, έλα ρε, μην πας τσάπα. Δεν τον θέλει. Έλα, κάτσε εδώ. Αζόρ, κάτσε μου τραβάς το πόδι. Ανέβησε πάνω να σου πάει μια βολτά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μερικές ασκήσεις ετοιμότητας. Ωραία. Κοιμάσαι το βράδυ ωραία και καλά εδώ στο νησί και ξυπνάς το πρωί. Τι ώρα. Ό,τι ώρα να είναι ρε παιδί μου. Τι ώρα να είναι, μπορεί να έχω μια δουλειά να πάω να πληρώσω μια τράπεζα. Την εφορία, το ΤΕΒΕ, να έχει κλείσει. Ξυπνάς το πρωί και βλέπεις μπροστά σου ένα Τούρκο και μια Τουρκάλα. Τι κάνεις? Τους παίρνω και τους βάζω στο Fame Story να κάνουν νούμερα. Κοίτα, πρέπει να καταλάβεις ότι το νησί αυτό το διεκδικούν και οι Τούρκοι. Και στη μέση έχουν μπει οι Αμερικάνοι μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξέρεις, Άγγλοι, Γάλλοι κλπ. Μια μέρα λοιπόν εκεί που κάθεσαι αμέριμνος πέφτουν με αλεξίπτωτο ένας Αμερικάνος, ένας Τούρκος, ένας Άγγλος και ένας Γάλλος. Τι κάνεις? Θα περιμένω να πέσει και ο πόντιος, να τους πιάσω, να τους πάω στον αρχηγό. Καλά, εσείς από άλλο ανέκδοτο. Άλλη ερώτηση. Κάθεσαι εδώ και ξαφνικά βλέπεις από τη θάλασσα να έρχεται ένα τεράστιο ξύλινο κυβότιο. Τι θα σκεφτείς? Καλά οι μαλάκες πάλι αμάξι μου στείλανε. Άντε τώρα να γράφω I need gas. Τι λες ρε ηλίθιε? Κάτσε να σου το πω αλλιώς για να το καταλάβεις. Για πες. Περπατάς αμέριμνος εδώ στο νησί, έτσι, και ξαφνικά βλέπεις μπροστά σου ένα στρατιώτη. Τι στρατιώτη? Έναν άγνωστο στρατιώτη. Τι θα του πεις? Τίποτα. Γιατί? Δεν μιλάω σε αγνώστου. Δεν μπορεί να μου συμβαίνει εμένα αυτό. Ρε, πάμε πάλι. Περπατάς αμέριμνος εδώ στο νησί και ξαφνικά βλέπεις μπροστά σου έναν άγνωστο στρατιώτη. Τι θα του πεις? Στρατιώτη. Ναι. Καλά ρε πουλάκι μου, εσύ πριν πετάνεις δεν μπορείς να φωνάξεις το ονοματάκι σου να ξέρουμε τι θα γράψουμε πάνω από το μνημείο. Βρε βλήμα, δεν σου μιλάω για τον δικό μας άγνωστο στρατιώτη. Σου μιλάω για έναν Τούρκο άγνωστο στρατιώτη. Τι βγαίνει και σε Τούρκο άγνωστο στρατιώτη? Ναι. Δεν το ξέρα. Τι θα κάνεις, θα τον απείς έτσι? Και τι να κάνω? Τι να κάνεις? Τι να κάνω? Λοιπόν, θα κάνουμε πρόβα. Θα κάνω εγώ το στρατιώτη. Εσύ. Ναι, γιατί, έχεις αντίρρηση? Ναι, να με δει κανείς να γίνω ρεζίλι, να μπει κοντά μου άντρας πέτει με στρατιωτάκια. Λοιπόν, ας τα αστεία και πάμε να κάνουμε ένα τεστ ετοιμότητας. Είσαι πλάτη, ακούς βήματα, γυρίζεις και βλέπεις έναν Τούρκο, το Χασάν. Τι λες? Ωραίος ο Χασάν. Όχι ρε Ζωτόβολο, άλτισή του λες, κατάλαβες? Άλτισή? Ναι. Του Τούρκου του Χασάν? Ναι, γύρνα πλάτη. Γιατί να μου κόψεις βεντούζες? Ρε γύρνα πλάτη.